Και θα πληρώσουν να μας κράζει ο κόσμος. Γιατί εμείς είμαστε μάχες, κάθε χρόνο μας βάζουμε να παίρνουμε. Για πουλημένο. Και εσύ θα κλείσετε το μαγαζί. Πουλημένο πρωτάθλημα. Ο Ριβάρντο που όσο χρόνια ήμουν στον Ολυμπιακό και τώρα που βγαίνει τα μισά πρωταθλήματα του Ολυμπιακού ήταν πουλημένα. Τι θα κάνει, τι θα κάνει, το βρίσκει αλλού, αλλά είχε όμως όχι μέσα στο Supersport, στα άλλα κανάλια. Ναι, αλλά πουλημένα πρωταθλήματα. Το πρωτάθλημα λέει άλλο το βρίσκει με την ΑΕΚ έχασε στον πρώτο γύρο, την Σομαλία στο δεύτερο. πώς έχει η ΑΕΚ καλά. Πώς θα πάρει. Τι θα πάρει που Έχασε και άλλους αγώνες. ναι, τι θα πάρει με πουσκές, θα πάρει πρωτάθλημα. Πήγες Ολυμπιακός πώς προχωράει. Προχωράμε με πουσκιά. Γιατί δεν το λένε αυτό. Έχουμε λεφτά και έχουμε πάρει παίκτες καλούς, αυτοί δεν έχουν παίκτες. Έχουμε με και τις παίκτες στο Πού είναι η καλοσύνη. τις μαλακίες. Πες με έναν παίκτη. Εσείς μόνο με στο Ολυμπιακό παίζετε μπάλα. Εκτός έδρας Τι κάνετε εκτός έδρας. τίποτα. Εκτός έδρας τι κάνουμε. Πήγανε μέσα στον Όφη και χάσαμε. Πού είναι η ομάδα που Με είναι. τον Όφη. Πες μου έναν παίκτη του Παναθηναϊκού καλό ένα όνομα του. Σένα. Δεν έχουμε. Γιάκος. Εμείς δεν έχουμε καλούς παίκτες. Έχει κάποιους έκτος μέτριους. Ο Ολυμπιακός που λέω ότι έχει καλούς και πάει εκτός τέλος και γάμνη, μόνο με την έδρα του κερδά. Ρε Βλάρα, μια λέξη με. Πού παίζετε εσείς και πού παίζουμε εμείς. Αυτοί πού θα παίξουν. Ξέρω. Εμείς βλέπεις Champions League που παίζουν. Ναι. Έξω. Βλέπεις ομάδα που έχουμε. Δεν χρειάζεται Ολυμπιακό. Έτσι που έλεγε ότι έχουν μέτρους παίκτες, τώρα λέει ομάδα δεν που έχουμε. Έχουμε ομάδα. Πού παίζουν εσείς. Τι θα πληρώσει. Τι. Τους Ιταλούς θα πληρώσει. Γιατί άμα έχει πουσκές θα τα βάζει. Δεν έχει μαλακίες. Champions League δεν έχει. Έλα σου πω, Champions League δεν έχει τύψε. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, τον Πούλο. Δεν έχει μαλακίες. Δεν ξεπάλα νικήσεις. Περικλήτους πάει πετρέλαιο, βάλε τον Ποιος πάει Ο Παναθηναϊκός πληρώνει έξω. το Champions League. Πάνω στο μυαλό σου αυτό που σου λέω. Ρε μην λέμε μαλακίες που πληρώνουν στο Champions League. Εκεί πέρα έλεγε η Ελλήνη πρωτάθλημα. Καλά. Έχασε, τελείωσε, βγαίνεις έξω. Και πώς έκανε. Κατάπτυση. Στον Ολυμπιακό μπορείτε να παίζετε έξω, παίζετε μπάλα με τους μέτρους παίκτες που έχετε. Παίξαμε μπάλα. Δεν έχετε παίκτες. Πώς παίζετε Ρε, μπάλα. γίνες στον αγώνα. Πώς έξω. Πώς είναι να κάνω. Αφού δεν Το σίγουρα. Παναθηναϊκό άλλο από τον Ολυμπιακός. Είδες στον αγώνα πως έπαιξε ο Παναθηναϊκός μες στην Ιταλία. Πώς έπαιξε. Μιλάς τώρα στις Πώς Ιταλίες. έπαιξε. Πιο καλά από τους Ιταλούς. Με την ομάδα που έχετε. Πώς πήγαμε 10 βαθμούς πρώτοι στον Όμιλο. Γιατί πληρώσατε. Με το μετέβρε μαλακίες που πληρώσαμε, δεν πληρώνουμε τους Champions League βλάκα. Ο Ολυμπιακός που πήγε στους 16 πλήρωσε. Έπαιξε μπάλα και Όχι. Μπάλα παίξαμε. Πού πληρώνει. Όλοι πληρώνουν. Πώς πάει και κάνει ο Κόκκας. Τα σφυράκια. στην Ελλάδα, όχι Γιατί στο εξωτερικό. στο Champions League δεν έχεις τέτοια πράγματα. Στο εξωτερικό. Να σε γαμίσω Ομοσπονδία να κάνεις Βάλτε το μες στο ίντερνετ. Δεν θα ξαναπαίξεις. Έλα σε βάλω μέσα στο ίντερνετ να σου δείξω υποθέσεις. Στο εξωτερικό μέσα. Έχει και στο εσωτερικό στην ένα παιχνίδι. Τότε τι λες εσύ. Το Champions League δεν έχει στην ένα. Γιατί. Παίζεις, κερδάς ή έκανες, τελείωσε. Με τη Μαρσέη Δεν έχει μαλακίες. έπεσε β' εθνική Μαρσέη. Ήτανε που είχε στημένους αγώνες. Πουλούνται, όχι Champions League. Όχι Champions League. Ευρώπη. Στο Champions League δεν πουλούνται οι αγώνες. Πρέπει να παίξεις για να κερδίσεις. Μαλάκα, Δεν ξέρω. πάντα το λέω. Άσε, Σαμπιορί. άσε, Σαμπιορί. άσε τις ψάχνες που βλέπεις που μπορούν τους αγώνες. Στην κατηγορία που παίζουμε εμείς δεν έχει πουλημένους αγώνες. Πού παίζουμε εμείς, πού. Μόνο πρέπει να είσαι Πού παίζουμε εμείς. να Εμείς που παίζεις παίζουμε. πάντα για να κερδάς. Εμείς που παίζουμε. Την κορυφή της Ευρώπης. Άσε μας τώρα Αρντούρο και εσύ μαλακίες. Την Θα κορυφή μου της πεις Ευρώπης. τώρα Παναθηναϊκός παίζει Πού παίζει, μπρο.
μαλάκα, ποιο παιχνίδι παίζει. Τσάμπιον παίζει. Τσάμπιο Ρι. Ναι. Όχι Τσάμπιο Λι. Τι είναι Λι. Μπρουσλί. Ρε, περίμενε να σου γιατί παίξεις ποδόσφαιρα. Παίζει μπάλα και καλά, άμα δεν παίξεις χάνεις. Ρε άλλο σου λέει, ποια ομάδα θα παίξετε τώρα. Δεν παίξαμε με Ιταλία. Ρε με ποιους θα παίξετε. Παίξαμε με την Ανόρθωση, την νικήσαμε. Χάσαμε. Έξω Μαρίο, Μέσα νικήσαμε ρε λάγε. Έξω. Στην έδρα τους χάσαμε. Έξω. Πρόλαβο. Πόσα πάμε έξω. Πού ρε. Έξω. Στην Κύπρο. Ρε στον πρόλαβο να μιλάς. Ναι. Που παίξαμε μπάλα και χάσαμε. Πόσα χάσαμε. Και όπως ο Ολυμπιακός που Πόσα είχε κάτι και Τρία. 3-1. Σφινωμένοι, 10 βαθμούς πρώτη στον Όμιλο. Στο Champions League παραγγείλες τώρα που είναι και ομάδα. Ρε μαλάκα μας δουλεύει. Τώρα πάμε στον άλλο.